Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον ολοκένουργιο Planet X Pluto με τα μεταλλικά χρώματα. Αυτή είναι η καινούργια έκδοση. Έχει τα χρώματα του video game. Θα τα δούμε όλα σε λιγάκι. Αυτό εδώ είναι το κουτί. Είναι ίδιο το κουτί με της πρώτης έκδοσης. Δεν έχει αλλάξει κάτι. Πάνω πλευρά. Εδώ στην κάτω πλευρά μας λέει ότι η φιγούρα είναι για ηλικίες από 15 χρονών και πάνω. Τα πλάγια του κουτιού. Και στην πίσω πλευρά βλέπουμε την πλάτη του Megatron. Νομίζω πως είναι η πλάτη, αλλά ναι, η πλάτη του είναι. Ενώ εδώ πέρα μπροστά βλέπουμε το στήθος του. Λοιπόν, αυτά με το κουτί και ας πάμε να δούμε τα παρελκόμενα της φιγούρας. Λοιπόν, η φιγούρα έρχεται με αυτήν εδώ πέρα την κάρτα. Αυτή είναι διαφορετική η κάρτα από την πρώτη έκδοση. Στην πίσω πλευρά θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Έρχεται με κάτι screw covers. Εμείς τα έχουμε τοποθετήσει ήδη στη φιγούρα. Και τέλος έρχεται με τις οδηγίες. Είναι αυτό εδώ το φυλάδιο. Οι οδηγίες, παιδιά, είναι ακριβώς ολόιδιες με την πρώτη έκδοση. Στην άλλη πλευρά δεν έχει τίποτα. Λοιπόν, αυτά με τα παρελκόμενα και πάμε να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε την καινούργια έκδοση του Fall of Cybertron Megatron έξω από το κουτί του. Παιδιά, η φιγούρα είναι εξαιρετική. Απλά αυτή την έχουν κάνει πιο game accurate. Έχει τα σωστά χρώματα του παιχνιδιού. Ο Megatron είχε σκούρο γκρι, δεν είχε λευκό γκρι, έτσι ανοιχτό γκρι, ας το πω έτσι. Δείτε και εδώ πέρα δύο φωτογραφίες. Όπως βλέπετε τα χρώματά του είναι ίδια με αυτά του παιχνιδιού. Βλέπετε και την πλάτη του τώρα είναι ίδια. Λοιπόν, τι άλλο έχουν κάνει σε αυτή τη φιγούρα? Έχουν αναβαθμίσει τους συνδέσμους εδώ στα χέρια και τους συνδέσμους εδώ στα πόδια. Στην πρώτη έκδοση τα πόδια σπάγανε πολύ εύκολα. Πάρα πολύ εύκολα. Δεν χρειαζόταν καν να κουμπίσει τη φιγούρα. Την είχε στη φιγούρα στη βιτρίνα και έσπαγαν τα πόδια έτσι από μόνα τους. Τρελό, έτσι. Και γι' αυτό αλλάξαν τους συνδέσμους και στα πόδια και στα χέρια. Μέχρι στιγμής δεν έχουμε παρατηρήσει κάτι περίεργο στους συνδέσμους. Φαίνονται να είναι δυνατοί αυτοί οι σύνδεσμοι. Ο χρόνος θα δείξει. Πάντως έχουν βάλει μεταλλικό χρώμα παντού επάνω στη φιγούρα. Βλέπετε και εδώ πέρα έχει ωραίες σκαλιστές λεπτομέρειες. Ακόμα και αν ανοίξουμε το στήθος του θα δούμε πάρα πολύ ωραίες λεπτομέρειες εδώ πέρα μέσα. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό εδώ πέρα το μοβ, το διαφανές που έχουν βάλει παντού επάνω στη φιγούρα. Δείχνει πανέμορφο. Ακόμα και το κόκκινο χρώμα εδώ πέρα είναι μεταλλικό. Παιδιά, η φιγούρα τα σπάει. Δύο πραγματάκια θέλω να πω. Όταν πρώτο άνοιξα τη φιγούρα και έπρεπε να κουμπώσω αυτά τα πτερίγια εδώ πέρα πίσω, ήτανε υπερβολικά δύσκολο. Οι τρύπες του είναι μικρές και έπρεπε να βάλω πολύ δύναμη σε αυτά τα πτερίγια για να μπουν μέσα στην τρύπα. Το ίδιο και για το κανόνι του εδώ στο χέρι. Αλλά εντάξει, στην τελική μπήκανε. Επίσης έχουν μπει και τα screw covers. Έχει εδώ, εδώ πέρα πάνω. Ακόμα και στα πόδια έχουν μπει screw covers. Εντάξει, εύκολο είναι αυτά. Οι οδηγίες δεν σας δείχνουν πού να τα βάλετε, αλλά μπορείτε να το καταλάβετε από το σχήμα που έχουν τα screw covers. Επίσης έχουν πάρα πολύ ωραίο κόκκινο μεταλλικό χρώμα για τα μάτια. Αυτά φυσικά βγαίνουν και νομίζω βγαίνουν λίγο εύκολα για τα γούστα μου, αλλά εντάξει, σε γενικές γραμμές θα τα ήθελα να είναι από μαλακό πλαστικό αυτά. Τέλος πάντων, δεν είναι πάντως break dealer για τη φιγούρα. Το σπαθί του βλέπετε είναι φοβερό. Το πιάνει πολύ σφιχτά, παιδιά. Ακόμα και άμα ανοίξω εδώ τα χέρια και το κουνήσω, βλέπετε δεν πέφτει. Πρέπει να το τραβήξω
με το χέρι για να το βγάλω. Χώρος αποθήκευσης για το σπαθί εδώ πέρα πίσω δεν έχει. Φυσικά μπορείτε να το βάλετε έτσι, αλλά εντάξει θα φαίνεται πολύ χαζό. Επίσης εδώ το κανόνι επεκτείνεται κιόλας, αλλά αυτό είναι για την tank μορφή του, ή όπως θέλετε πείτε την. Φυσικά το fusion cannon του μπορεί να αφαιρεθεί από εδώ, αλλά δεν μπορεί να το κρατήσει στα χέρια. Εδώ οι συνδέσμοι καινούργοι, αλλά και στους παλιούς μπορούσες είτε απλά να κατεβάσεις τους ώμους έτσι προς τα κάτω, είτε να τους έχεις έτσι πιο ψηλά, πιο πάνω ας πούμε. Εμένα μου αρέσει να το έχω κάπως έτσι, να έχω έτσι κατεβασμένα τα χέρια προς τα κάτω και να σηκώνω τους συνδέσμους από εδώ. Όπως βλέπετε τώρα βγήκε αυτό εδώ το κομμάτι, βγαίνει λίγο εύκολα για τα γούστα μου. Βέβαια μπορώ να βάλω βερνίκι και να γίνουν πιο σφιχτά, αλλά φοβάμαι μην πέσει η φιγούρα κάτω και σπάσει, οπότε δεν το διακινδυνεύω. Πάντως είναι λίγο ενοχλητικά αυτά εδώ τα κομμάτια. Τώρα, όσο για την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι δεν μπορεί να κάνει πλήρη περιστροφή, αλλά όπως βλέπετε στρίβει αρκετά. Κοιτάζει προς τα πάνω, κοιτάζει προς τα κάτω και έχει μια μικρή κλίση αριστερά και δεξιά. Τα χέρια του. Κάτσε να βγάλουμε αυτά εδώ τα κομμάτια, γιατί θα αρχίσουν να πέφτουν τώρα όλα αυτά εδώ τα κομμάτια. Τα βγάλω και αυτά από εδώ, γιατί είναι πολύ ενοχλητικά. Τα χέρια του. Έχουμε δύο συνδέσμους εδώ. Ένας είναι αυτός εδώ ο σύνδεσμος και ένας είναι αυτός εδώ πέρα ο σύνδεσμος. Οπότε άμα το χρησιμοποιήσουμε και τους δύο, το χέρι μπορεί να έρθει τελείως προς τα πάνω. Φυσικά μπορεί να έρθει και πιο normal προς τα πάνω. Καλό είναι που έχουμε επιλογές. Φυσικά το χέρι μπορεί να κάνει 360 μοίρες περιστροφή. Έχουμε περιστροφή από αυτό εδώ το σημείο του χεριού. Έχουμε 90 μοίρες λύγισμα στον αγκώνα. Ο αγκώνας είναι σε ratchet σύνδεσμο. Έχουμε περιστροφή στο χέρι και εδώ τα δάχτυλα ανοίγουν, κλείνουν σαν ένα κομμάτι. Ο αντίχειρας δεν κινείται. Αν ανοίξουμε αυτό εδώ το κομμάτι προς τα έξω, θα δείτε ότι έχει και περιστροφή στη μέση. Είναι αρκετά σφιχτή όμως, γιατί δεν την έχω χρησιμοποιήσει πολλές φορές. Πάντως έχει μια χαρά περιστροφή μέσης. Το πόδι έρχεται εντελώς προς τα πάνω. Τώρα τον ταρακουνάω, βλέπετε έχει πολύ σφιχτές κλειδώσεις. Πολύ καλό αυτό. Το πόδι έρχεται εντελώς προς τα πίσω. Πλάγια. Περιστροφή εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς. Έχουμε διπλό σύνδεσμο στο γόνατο, αλλά επειδή το πόδι είναι ογκώδη, μπορεί να κάνει 90 μοίρες λύγισμα. Και εδώ η πατούσα, το πόδι κάτω, είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε περιστρέφεται, κινείται πάνω κάτω. Εδώ τα δάχτυλα μπροστά κατεβαίνουν προς τα κάτω και το τακούνι είναι σε σφαιροειδή άρθρωση, οπότε περιστρέφεται και κινείται πάνω κάτω. Κινείται και από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο που έχει εδώ το πόδι. Φυσικά έχουμε και τέλειο σπάσιμο αστραγάλου. Γενικώς παιδιά η άρθρωσή του είναι πολύ καλή. Οι κλειδώσεις είναι σφιχτές, όσο θα έπρεπε δηλαδή.
Γενικώς παιδιά είναι πολύ ωραία φιγούρα και μου αρέσει πολύ αυτό το design του Megatron. Γενικώς ήμουν ένα τεράστιος φαν των War for Cybertron και Fall of Cybertron βίντεο παιχνιδιών και ελπίζω η Planet X να βγάλει και άλλους χαρακτήρες. Και μια σύγκριση μεγέθους, εδώ θα τον δούμε δίπλα στον knock-off War for Cybertron Optimus Prime και δίπλα στον Planet X Optimus Prime, ο οποίος είναι βασισμένος στο Fall of Cybertron βίντεο παιχνίδι. Δίπλα στα Planet X Insecticons, και αυτά είναι από το Fall of Cybertron βίντεο παιχνίδι. Και τέλος δίπλα στον War for Cybertron Megatron από την Takara Tomy και δίπλα στον Planet X Starscream, και αυτός παιδιά είναι βασισμένος στο βίντεο παιχνίδι Fall of Cybertron. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τη μεταμόρφωσή του.
Και εδώ έχουμε τον Megatron σε tank ή αλλιώς hovercraft μορφή. Έτσι ήταν παιδιά και στο video game. Δείτε μια φωτογραφία εδώ. Εντάξει, η φωτογραφία δεν φαίνεται καλά, αλλά γενικώς το έχουν πιάσει σαν καλούπι. Εδώ λίγο τα χρώματα δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Το κόκκινο αυτό δεν θα έπρεπε να υπήρχε εδώ πέρα πάνω. Κατά τα άλλα όμως το έχουν πιάσει αρκετά. Φυσικά εδώ εμείς έχουμε αποθηκεύσει το σπαθί. Το σπαθί εννοείται αφαιρείται. Έχει μια τρύπα εδώ πέρα μέσα. Εννοείται πως στο video game αυτή η μορφή δεν είχε το σπαθί μπροστά. Αλλά παιδιά, όπως βλέπετε είναι μια μεγάλη συμπαγής tank μορφή. Πολύ όμορφα χρώματα έχει. Το κανόνι δεν περιστρέφεται, δεν κινείται πάνω κάτω. Δεν μπορείτε να κάνετε κάτι με αυτό. Είναι αυτή εδώ η tank μορφή του. Αυτή εδώ πέρα είναι και οι προωθητήρες. Σηκώνονται πάνω κάτω. Αυτό είναι παιδιά. Και να φέρω για σύγκριση μεγέθους τον Titan's Return Trigger Happy. Αυτός είναι μια deluxe class φιγούρα. Βλέπετε διαφορά μεγέθους. Να φέρω μέσα τον Masterpiece Movie Barricade. Να φέρω μέσα τον Siege Shockwave. Αυτός είναι μια leader class φιγούρα. Είναι λίγο πιο μακρουλός από ότι ο Megatron. Να φέρω μέσα τον Masterpiece G1 Trax. Και τέλος να φέρω τον War of Cybertron Megatron από την Takara Tomy. Και αυτός παιδιά είναι μια deluxe class φιγούρα. Αυτά και με την tank μορφή του. Πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση.
Τελικά συμπεράσματα. Είναι πολύ ωραία απεικόνιση του Megatron από το Fall of Cybertron video game. Η φιγούρα έχει αναβαθμισμένους συνδέσμους σε χέρια και πόδια, το οποίο το χρειαζόταν μιας και η πρώτη έκδοση έσπαγε χωρίς καν να την ακουμπάς. Την άρθρωση και τα αξεσουάρ τα ξέρετε ήδη από την πρώτη έκδοση, είναι μια χαρά και τα δύο. Τα νέα χρώματα είναι πιο κοντά στο video game. Οπότε παιδιά, πιστεύω αυτή είναι η έκδοση που πρέπει να πάρετε για να έχετε έναν Game Accurate Fall of Cybertron Megatron. Δεν βρήκα κάποιο σοβαρό μειονέκτημα στη φιγούρα, οπότε πιστεύω αξίζει η αγορά της. Αυτό ήταν το review μου του Planet X Pluto με τα μεταλλικά χρώματα. Στηρίξτε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μια εγγραφή. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε τη σελίδα μου στο Facebook, γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μια όμορφη ημέρα. Γεια χαρά.